Η έγκαιρη διάγνωση και η υψηλής ποιότητας επαγγελματική φροντίδα είναι εξαιρετικά σημαντικές για τους ασθενείς με σύνδρομο Sjögren, τονίζει και φέτος η ελληνική εταιρεία αντιρευματικού αγώνα, Eleana, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Sjögren, θέλοντας να ενημερώσει και να ευαισθητοποιήσει τις αρχές αλλά και το γενικό πληθυσμό σχετικά με το σύνδρομο SJGRN και να τονίσει την σημαντικότητα της έγκαιρης διάγνωσης της νόσου αλλά και της ανάγκης για υψηλή ποιότητα φροντίδας των ασθενών. Σύμφωνα με το Παγκόσμιο Ίδρυμα Sjögren, το 2012 ο μέσος εκτιμόμενος χρόνος διάγνωσης ενός ασθενή ήταν σχεδόν 6 χρόνια. Σήμερα, ο μέσος χρόνος διάγνωσης είναι 2,8 χρόνια ενώ το 75% των οποίων είναι ακόμα αδιάγνωστο. Η κύρια προσβολή του συνδρόμου αφορά τους εξωγενείς αδένες και εμφανίζεται με ξηροστομία και ξηροφθαλμία. Υπολογίζεται ότι ένας στους 10 ασθενείς με ξηροφθαλμία μπορεί να πάσχει από το σύνδρομο SJGRN. Αν και το σύνδρομο SJGRN μπορεί να προσβάλλει οποιαδήποτε ηλικία, είναι συχνότερο στις γυναίκες μέσης ηλικίας και η αναλογία γυναικών προς άνδρες είναι 9:1. Στις ΙΤΑΠΑ, περίπου 1% του πληθυσμού των ΙΤΑΠΑ είναι κυρίως γυναίκες που προσβάλλονται από το σύνδρομο Sjögren και το ποσοστό αυτό είναι παρόμοιο με αυτό των γυναικών που πάσχουν από καρκίνο του μαστού. Στην Ελλάδα η συχνότητα των συνδρόμων βρέθηκε στο επίπεδο του 1,5% των ενηλίκων σύμφωνα με πανελλήνια επιδημιολογική έρευνα για τις ρευματικές παθήσεις του Ελληνικού Ιδρύματος Ρευματολογίας. Το σύνδρομο Sjögren ταξινομείται σε πρωτοπαθές και δευτεροπαθές, ανάλογα με το αν εμφανίζεται μόνο του ή σε συνδυασμό με άλλα νοσήματα. Στο δευτεροπαθές Sjögren, οι ασθενείς πριν να εκδηλωθεί το εν λόγω σύνδρομο πάσχουν ήδη και από άλλο νόσημα του συνδετικού ιστού, όπως π. χειρευματοειδή αρθρίτιδα ή συστηματικό ερυθυματώδη λύκο. Και οι δύο τύποι του συνδρόμου κατατάσσονται στις συστηματικές διαταραχές, επειδή μπορεί να προσβάλλουν πολλά όργανα του ανθρώπινου οργανισμού. Τα κυρίαρχα συμπτώματα είναι ξηρά, βρισμένα, ρεθισμένα μάτια ή αίσθημα άμμου στα μάτια, ξηρό στόμα και λαιμός, που προκαλεί δυσκολία στη μάσηση και στην κατάποση της τροφής και αναγκάζει τον ασθενή να πίνει συχνά νερό, αίσθημα κόπωσης, πόνος στις αρθρώσεις και αίσθημα κακουχίας. Μπορεί επίσης να υπάρχει ξηρότητα στο δέρμα, στο πεπτικό σύστημα, στο εδίο ή στις αναπνευστικές οδούς. Η υπόνοια συνδρόμου SJGRN θα πρέπει να τίθεται από κάθε γιατρό που βλέπει έναν ασθενή με έντονη ξηρότητα των βλενογόνων ή διόγκωση των παροτίδων, φθαλμίατροι, δοντίατροι, ωμέγα-ρολάδα, παθολόγοι, γενικοί ιατροί κυρίω. Αλφαμετόνο. Ακολούθως θα πρέπει ο ασθενής να διερευνηθεί για τη διαπίστωση αντικειμενικών σημείων φλεγμονής ή βλάβης των αδένων και να αποκλειστούν άλλα αίτια ξηροστομίας και ξηροφθαλμίας. Θεραπευτικά χορηγούνται ανοσοτροποιητικά φάρμακα ανάλογα με την κλινική έκφραση του συνδρόμου και τα όργανα τα οποία προσβάλλει. Στο τμήμα της παθολογικής φυσιολογίας της Ιατρικής Σχολής του ΕΚΠΑ Νίσαγα, ΕΙΚΟ, παρακολουθείται μεγάλος αριθμός ασθενών με σύνδρομο SJGRN, ενώ διεξάγεται μεγάλο ερευνητικό πρόγραμμα για την νόσο με τον τίτλο HARMONICSS και παράλληλα χρησιμοποιούνται όλα τα σύγχρονα πρωτόκολλα για τη διάγνωση και θεραπεία.